Γιώργος Καρεκλίδης και δίπλα μου, όπως βλέπετε στο Magnesia News και στο Facebook, είναι η διαπιστευμένη μεσολαβήτρια για τον εξοδικαστικό μηχανισμό, η κυρία Χάρις Καροτσάκη, την οποία την ευχαριστώ, δικηγόρος. Καλημέρα και από μένα. Καλημέρα. Και καλό μήνα. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, έχει αρχίσει αυτό να τρέχει ο εξοδικαστικός μηχανισμός ρύθμισης οφειλών και ακριβώς φέραμε εδώ την διαπιστευμένη μεσολαβήτρια, τη νομικό, τη δικηγόρο, την κυρία Χάρις Καροτσάκη, να μας εξηγήσει τι είναι αυτό, ποιοι εντάσσονται καταρχήν, τι μπορούν να πετύχουν, πώς μπορεί να γίνει. Είναι πάρα πολλά τα ερωτήματα τα οποία έχουμε και σίγουρα θα πάρουμε τις απαντήσεις από ένα υπεύθυνο άτομο. Λοιπόν, τι είναι αυτός, κυρία Καροτσάκη, ο εξοδικαστικός μηχανισμός ρύθμισης οφειλών, αλλά όμως είναι μόνο για επιχειρήσεις, έτσι? Δεν είναι για τους απλούς πολίτες. Όχι, δεν είναι για φυσικά πρόσωπα. Ναι. Είναι λοιπόν για μια επιχείρηση η οποία μπορεί να είναι ΑΕ, ομικρον ε, έτσι, και προσωπική επιχείρηση. Και ατομική επιχείρηση. Ουσιαστικά περιλαμβάνει όλα τα είδη επιχειρήσεων, ανεξαρτήτως μεγέθους και ανεξαρτήτως νομικής μορφής, αν θα είναι προσωπική εταιρεία, ομόρυθμη, ετερόρυθμη, ανώνυμη ή ατομική, και αφορά και τα φυσικά πρόσωπα, τα οποία όμως, εδώ υπάρχει μια σημαντική διάκριση του νόμου, έχουν πτωχευτική ικανότητα. Δηλαδή, το πλήθος των ελευθέρων επαγγελματιών δεν έχουν πτωχευτική ικανότητα, άρα δεν υπάγονται εξ αρχής στη διαδικασία αυτού του νόμου. Άρα μπορεί να γίνει και αίτηση για πτώχευση. Ακριβώς. Ναι. Όσον αφορά τα φυσικά πρόσωπα, να μπορούν να έχουν δυνατότητα ουσιαστικά να καταθέσουν αίτηση πτώχευσης. Για τους ελεύθερους επαγγελματίες όμως, μια και το ανέφερα και επειδή βλέπω ότι υπάρχει έτσι μεγάλο ενδιαφέρον από πολλούς επαγγελματίες, γιατί ουσιαστικά περιλαμβάνει μια πάρα πολύ μεγάλη γκάμα επαγγελμάτων, γιατρών, δικηγόρων, λογιστών, οικονομολόγων, μηχανικών, όλων των. Όλοι αυτοί θέλουν να ενταχθούν. Όλοι αυτοί θέλουν να ενταχθούν. Ουσιαστικά ο νόμος έχει αφήσει ένα μικρό παραθυράκι, για το οποίο περιμένουμε μάλιστα και μια διευκρινιστική εγκύκλιο από όσο μας έχει ενημερώσει η Ελληνική Γραμματεία Διαχείρισης Ιδιωτικού Χρέους, η οποία ουσιαστικά είναι η ομπρέλα αυτού του μηχανισμού, είναι η υπηρεσία η οποία ελέγχει και επιβλέπει όλη αυτή τη διαδικασία. Υπάρχει λοιπόν ένα μικρό παράθυρο όσον αφορά το δημόσιο, δηλαδή τις οφειλές στο δημόσιο και στα ασφαλιστικά ταμεία προς το παρόν. Ναι, να ρωτήσω λοιπόν εδώ τώρα. Και μόνο, όχι, δηλαδή δεν αφορά τις τράπεζες και όλους τους άλλους πιστωτές που μπορεί να έχει ένας ελεύθερος επαγγελματίας. Μάλιστα. Λοιπόν, σύμφωνα με τον νόμο τώρα που υπάρχει, αυτό που λειτουργεί, μπαίνουν σε αυτό επιχειρήσεις, μάλιστα, οι οποίες έχουν οφειλές πού? Οι οποίες μπορούν να έχουν οφειλές παντού, δηλαδή και σε ιδιώτες οφειλές και σε τράπεζες και στο δημόσιο και στα ασφαλιστικά του ταμεία, και αυτό είναι μάλιστα και μια καινοτομία, θεωρώ, αυτού του νόμου, ότι για πρώτη φορά υπάγονται ως πιστωτές το δημόσιο και τα ασφαλιστικά ταμεία, και για πρώτη φορά μπορούμε να διαπραγματευτούμε πλέον με το δημόσιο, ακόμα και για διαγραφή μέρους των οφειλών μας. Υπάρχουν βέβαια αρκετές θα έλεγα, σαφείς προϋποθέσεις υπαγωγής. Δηλαδή θα πρέπει το σύνολο της οφειλής που έχει κάποιος οφειλέτης ο οποίος θέλει να επαχθεί στο συγκεκριμένο νόμο να είναι άνω των 20.000 ευρώ, το σύνολο δηλαδή σε όλους τους πιστωτές του. Θα πρέπει μία από τις 3 τελευταίες φορολογικές χρήσεις του να είναι θετική, έστω η μία. Αυτό είναι δυσκολία πάντως. Κοιτάξτε να δείτε. Επειδή εμείς οι δικηγόροι για όλα έχουμε έναν τρόπο και λύσεις και παραθυράκια, θέλει, αν προσέξουμε τη διατύπωση του νόμου, θέλει μία από τις 3 τελευταίες χρήσεις πριν υποβληθεί η αίτηση. Ακόμα δηλαδή και μια επιχείρηση η οποία δεν έχει καμία θετική χρήση τα τελευταία 3 χρόνια, δηλαδή μιλώντας για υποβολή αίτηση το 17, μιλάμε για το 16, 15, 14, μπορεί να υποβάλει την αίτηση το 17 και να φροντίσει η χρήση του 16 να είναι θετική. Να είναι θετική αυτή η δύο. Μάλιστα. Θέλω να ρωτήσω τώρα, μπαίνουν στην διαδικασία πώς? Εδώ υπάρχουν, ας πούμε, εσείς είστε
πως έχετε κάνει αίτηση, είστε διαπιστευμένοι μεσολαβήτρια. Εγώ έχω διπλή ιδιότητα ουσιαστικά αυτή τη στιγμή, γιατί καταρχήν είμαι δικηγόρος και έχω διαπιστευθεί ως διαμεσολαβήτρια από το Υπουργείο. Αυτό σημαίνει ότι και έχω διοριστεί παράλληλα, το σημαντικότερο, από την Ελληνική Γραμματεία Διαχείρισης Ιδιωτικού Χρέους, που επιβλέπει, όπως είπαμε, το νόμο αυτό και τη διαδικασία, ως συντονίστρια. Η διαδικασία του νόμου, επειδή είναι όλη ηλεκτρονική, απαιτεί κάποιο ουδέτερο πρόσωπο, τον συντονιστή, ο οποίος ουσιαστικά θα διεκπεραιώσει όλη τη διαδικασία από την άλλη μεριά. Αυτή τη στιγμή έχουν διοριστεί 300 άτομα σε όλη την Ελλάδα, στο νόμο μας συγκεκριμένα 20 και από το Βόλο, πόσο γνωρίζω, είμαι μοναδική. Μάλιστα. Άρα πρέπει να απευθυνθούμε σε συγκεκριμένους ανθρώπους και στο Βόλο σε εσάς. Όποια επιχείρηση. Όχι. Τώρα θα σας πω και τη δεύτερη ιδιότητά μου, γιατί σας μίλησα για διπλή ιδιότητα. Η δεύτερη ιδιότητά μου είναι ότι ως δικηγόρος έχω φυσικά πελάτες οι οποίοι θέλουν να υποβληθούν και να υπαχθούν στο νόμο. Η διαδικασία είναι αρκετά απαιτητική και χρειάζεται κάποιον νομικό και κάποιον οικονομολόγο που να έχουν πάρα πολύ καλή γνώση του νόμου, προκειμένου να τους καθοδηγήσει, γιατί δεν είναι μια διαδικασία που απλά υποβάλλονται κάποια έγγραφα σε μια ηλεκτρονική πλατφόρμα και περιμένουμε μια απάντηση. Είναι μια ζωντανή διαδικασία, η οποία διαρκεί από 3 έως 5 μήνες, για τις οποίες θα πρέπει κάποιος να είναι συνεχώς online, θα μπορούν να ζητηθούν έγγραφα από τον συντονιστή ή από τους πιστωτές. Υπάρχει διαδικασία διαπραγμάτευσης, που σημαίνει ότι πέρα από την πρόταση που θα κάνει ο οφειλέτης, υπάρχει δυνατότητα να γίνει αντιπρόταση από τους πιστωτές, να μην συμφωνούν δηλαδή ακριβώς με αυτό το περιεχόμενο, αλλά να είναι κοντά. Μια άλλη πρόταση. Ακριβώς. Και έχει πολύ σφιχτές προθεσμίες. Συνεπώς, εγώ συντονίστρια δεν με επιλέγει κανείς. Θα με επιλέξει η Ελληνική Γραμματεία Διαχείρισης Ιδιωτικού Χρέους και θα μου χρεώσει κάποια συγκεκριμένη υπόθεση. Εάν μάλιστα έχω επαγγελματική σχέση, γιατί είμαι και δικηγόρος παράλληλα, οφείλω να αποποιηθώ, εάν θέλω να είμαι σωστή με τον κώδικα δεοντολογίας. Να πείτε ότι αυτός είναι πελάτης μου. Ότι αυτός είναι πελάτης μου, έχω επαγγελματική σχέση, άρα δεν θα μπορώ να διατηρήσω την ιδιωτερότητά μου. Από την άλλη όμως, εγώ προσωπικά έχω ξεκινήσει να δουλεύω με αυτόν τον νόμο πάρα πολύ και ως δικηγόρος. Λοιπόν, ο νόμος αυτός λέει ότι υποβάλλεται αίτηση, πρέπει αυτή η αίτηση να υποβληθεί με όλα τα στοιχεία από νομικό και από οικονομολόγο, διότι είναι τα πράγματα δύσκολα. Αν έχουμε οφειλές στους εφορίες, στα ασφαλιστικά ταμεία, σε ιδιώτες, και επίσης αν έχουμε και τράπεζες, βασικό. Άρα λοιπόν, εμείς λέμε... Βέβαια, συγγνώμη που σας διακόπτω, να κάνω έτσι κάποιες μικρές παρεμβάσεις ουσιώδεις. Οφειλές οι οποίες έχουν γεννηθεί, και αυτό είναι ένα άλλο κριτήριο του νόμου, έως την 31 Δωδεκάτου του 2016. Ναι. Δηλαδή απαιτήσεις που γεννηθήκαν από το 17 και μετά δεν μπορούν να υπαχθούν στον καινούριο χρόνο αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, άρα λοιπόν, μια επιχείρηση η οποία έχει αυτές τις οφειλές, κάνει την αίτησή της, από εκεί και πέρα πώς γίνεται κούρεμα οφειλών, διακανονισμός δόσεων κλπ, ώστε και πώς κρίνεται ότι αυτή η επιχείρηση θα μπορέσει να τα βγάλει πέρα, και να είναι πλέον μια επιχείρηση η οποία μπορεί να λειτουργήσει. Είναι πολύ σωστή ερώτηση πραγματικά, κύριε Καρεκλίδη. Κοιτάξτε, γι' αυτό και θεωρώ πολύ σημαντικό εδώ πέρα την απασχόληση επαγγελματιών οι οποίοι να γνωρίζουν πάρα πολύ καλά τον νόμο, διότι για να γίνει ένας πολύ σωστός φάκελος με όλα τα απαιτούμενα έγγραφα, και δεν μιλάμε απλά για τα πιστοποιητικά από το πρώτο δικείο ή για κάποια λογιστικά έγγραφα, καθαριστικά, φορολογικές δηλώσεις, θα πρέπει να έχει γίνει ένα πολύ σωστό οικονομικό σχέδιο, το οποίο όμως απαιτεί απαραίτητα τη συνδρομή νομικού, διότι ο συγκεκριμένος νόμος έχει πάρα πολλές προϋποθέσεις νομικές ως προς το σχέδιο που θα προτείνεις. Δηλαδή, δεν μπορώ εγώ, έχοντας παραδείγματος χάρη 100.000 οφειλή, να πάω και να πω εγώ θέλω να σας δώσω
10 ευρώ, υπάρχουν συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Διαφορετικές ως προς το δημόσιο και διαφορετικές ως προς τους ιδιώτες. Και από τις τράπεζες. Γενικά ισχύει η ελευθερία των συμβάσεων. Όμως ο νόμος και ήδη μια υπουργική απόφαση και μια εγκύκλειος που έχει εκδοθεί όσον αφορά το δημόσιο και τα ασφαλιστικά ταμεία ορίζει κάποιους απαγορευτικούς κανόνες. Παραδείγματος χάρη, να σας αναφέρω ότι για το δημόσιο και τα ασφαλιστικά ταμεία ορίζουν ότι δεν μπορεί να είναι παραπάνω από 120 δόσεις, δεν μπορεί να είναι η δόση μικρότερη των 50 ευρώ, δεν θα δοθεί περίοδος χάριτος. Δηλαδή να μην ζητήσει κάποιος περίοδο χάριτος, που είναι κάτι πολύ σύνηθες σε τέτοιου είδους διαπραγματεύσεις. Δεν μπορεί να μην είναι χρηματική η δόση, δεν θέλει δηλαδή το δημόσιο άλλα ανταλλάγματα. Και μάλιστα έχουν θέσει και κάποια ποσά πλαφών, δηλαδή όσον αφορά το δημόσιο, μέχρι το ποσό των 20.000 ευρώ διαχωρίζουν δύο κλίμακες. Η μία είναι έως του ποσού των 3.000 ευρώ και η άλλη είναι έως των 20.000 ευρώ. Εάν παραδείγματος χάρη κάποιος οφείλει έως 3.000 ευρώ σε δημόσιο, υπάρχει κανόνας ο οποίος λέει δεν μπορούμε να σου διαγράψουμε τίποτα, ούτε τόκους. Ναι. Εάν ο επιχειρηματίας χρωστάει 100.000, 200.000 στο δημόσιο, στην εφορία ή στα ασφαλιστικά ταμεία, γίνεται διακανονισμός με 120 δόσεις? Γίνεται μάλιστα, και εκεί γίνεται, όταν είναι τόσο μεγάλη οφειλή, γίνεται και υπάρχει και δυνατότητα κουρέματος της βασικής, όχι της βασικής οφειλής, συγγνώμη, αλλά τόκων προσαυξήσεων που, όπως πολύ καλά γνωρίζουμε, ουσιαστικά προσεγγίζουν το μεγαλύτερο μέρος της οφειλής πλέον, ναι, για τους περισσότερους. Ακριβώς. Άρα λοιπόν εκεί θα μπει το θέμα ότι με τις 120 δόσεις, ας πούμε, πόσο της 100 θα, αυτό το ποσό θα διαγραφεί? Ναι. Αυτό είναι στα πλαίσια της διαπραγμάτευσης. Γι' αυτό και θεωρώ ότι πρέπει να υποβληθεί από τον οφειλέτη ένας πολύ καλός φάκελος και μια πρόταση η οποία να είναι και ρεαλιστική και να υπάρχει φυσικά και ένα σχέδιο αξιολόγησης της βιωσιμότητάς του, για να δείξει ότι με αυτό το ποσό εγώ θα μπορέσω να είμαι μια πλήρως βιώσιμη επιχείρηση και να μην οφείλω καμία δόση για τα υπόλοιπα χρόνια που ισχύει. Και να πληρώνω και το μέλλον. Μάλιστα, ναι. Ακριβώς. Και μάλιστα αυτή είναι και η ουσιαστική διαφοροποίηση αυτού του νόμου με τον νόμο των υπερχρεωμένων νοικοκυριών. Γιατί κάποιοι συγχέουν τον νόμο των υπερχρεωμένων νοικοκυριών, ότι τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά, δηλαδή η διαδικασία υπαγωγής στο νόμο αυτό ήταν για τα φυσικά πρόσωπα και τώρα ήρθε και ένας νόμος να υπαχθούν για τις επιχειρήσεις. Όχι. Στα υπερχρεωμένα νοικοκυριά, πέρα από το γεγονός ότι ήταν μια πλήρως διαφορετική διαδικασία, καταρχήν ήταν δικαστική διαδικασία και πολύ πιο κοστοβόρα βέβαια, ακριβώς επειδή απαιτούσε δικαστικά παράβολα. Έπρεπε να αποδείξουμε εμείς ως δικηγόροι στα δικαστήρια αυτά ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν πάρα πολύ χρεωμένοι, πάρα πολύ φτωχοί, να το πω. Ενώ εδώ πέρα πρέπει να αποδείξουμε το αντίθετο. Πρέπει να αποδείξουμε ότι ναι, μεν έχουμε οικονομικά προβλήματα, αλλά είμαστε μια επιχείρηση που με αυτό το σχέδιο που σας προτείνω και αν μου διαγράψετε αυτό το μέρος της οφειλής μου, εγώ θα μπορέσω να καταστώ βιώσιμη. Γιατί ουσιαστικά η επιδίωξη και ο στόχος άλλωστε αυτού του νομοθετήματος είναι η πολυπόθητη ανάπτυξη. Ακριβώς. Να ρωτήσω κάτι τώρα. Ας πούμε, παίρνουμε ένα παράδειγμα ότι χρωστάς 200.000 ευρώ στην εφορία. Η πρόταση που κάνουμε μέσα από τον μηχανισμό αυτόν είναι ότι εγώ μπορώ να πληρώσω 100.000 και θα τα πληρώσω έτσι με 120 δόσεις. Κοιτάξτε, πώς θα είναι η πρόταση τεκμηριωμένη? Δεν θα μπορέσω να σας απαντήσω πλήρως σαφώς, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά άλλα κριτήρια. Θα σας πω όμως το εξής. Υπάρχει, παραδείγματος χάρη, ένας βασικός κανόνας που πρέπει να τηρηθεί στο σχέδιο που προτείνει ο οφειλέτης. Είναι σύμφωνα με το άρθρο 9, αν θυμάμαι καλά, του νόμου, που ουσιαστικά είναι η αρχή της μη χειροτέρευσης της θέσης του πιστωτή. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι κανένας πιστωτής, ακόμα λοιπόν και το δημόσιο όπως μου λέτε, δεν μπορεί να περιέλθει σε χειρότερη θέση από αυτή στην οποία θα βρισκόταν αν ρευστοποιείτο η περιουσία του οφειλέτη μέσω της διαδικασίας της αναγκαστικής εκτέλεσης. Δηλαδή, εάν παραδείγματος χάρη
Εσείς μου λέτε ότι υπάρχει μια οφειλή 100.000 ευρώ. Όπως γνωρίζουμε, το δημόσιο προβαίνει πλέον σε αναγκαστική εκτέλεση αμέσως, σε κατασχέσεις τουλάχιστον. Εάν, παραδείγματος χάρη, έχει ήδη κατασχέσει ένα κίνητο το οποίο είναι αξίας 50.000 ευρώ, και αν αφαιρέσουμε και τα έξοδα που θα έκανε για την αναγκαστική εκτέλεση, ας πούμε ότι είναι 3.000 ευρώ, όπως σας λέω, δεν μπορεί η πρόταση του οφειλέτη να είναι μικρότερη από 47.000 ευρώ. Ακριβώς. Αυτό ισχύει για όλους τους πιστωτές, δεν ισχύει μόνο για το δημόσιο. Δηλαδή, να κερδίζει κάτι, να μην σου πάρω την περιουσία. Αλλά να μην είμαι και σε χειρότερη θέση από αυτή που θα ήμουνα, εάν σου την έπαιρνα. Και αυτό μπορεί να θεωρηθεί λίγο μειονέκτημα στο πρώτο άκουσμα, ότι ουσιαστικά υπάρχει ένα πλαφόν στη διαπραγμάτευση. Από την άλλη, εγώ το βλέπω σαν πλεονέκτημα, κύριε Καρεκλίδη, διότι με αυτόν τον τρόπο οι τράπεζες και οι πιστωτές που θα συμμετάσχουν θα έχουν όφελος από αυτή τη διαδικασία. Άρα, ουσιαστικά τους δίνεται ένα κίνητρο να συμμετάσχουν σε αυτή τη διαδικασία. Αλλιώς δεν θα συμμετείχανε. Άλλωστε, αν δεν συμμετάσχει και αν δεν υπάρχει το 60% της συνένεσης των πιστωτών, και όταν λέμε για 60%, όταν μιλάμε για 60% και γενικά όταν σας μιλάω για ποσοστά, δεν μιλάμε αριθμητικά, δηλαδή αν είναι 5 πιστωτές θέλουμε τους 3, εννοούμε αν είναι 100.000 θέλουμε οι πιστωτές που εκπροσωπούν τουλάχιστον τις 60.000 ευρώ. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτό σε σχέση με το δημόσιο και ασφαλιστικά ταμεία. Εάν λέω, ο επιχειρηματίας δεν έχει κάτι στο όνομά του ή στο όνομα της επιχείρησης και δεν έχει τίποτε να πάρει η εφορία ή το ασφαλιστικό ταμείο, συμφέρει να γίνει μια συμφέρουσα πρόταση εκ μέρους του επιχειρηματία και να γίνει αποδεκτή αυτή από το δημόσιο? Βέβαια. Καταρχήν και στις δύο περιπτώσεις συμφέρει, δηλαδή ακόμα και αν υπάρχει ακίνητη περιουσία, αλλά ειδικά όταν δεν υπάρχει ακίνητη περιουσία, επειδή όλοι οι πιστωτές, και δεν το θέτω μόνο στο δημόσιο αλλά και στις τράπεζες, εφόσον δεν έχουν να ικανοποιηθούν από κάπου αλλού, διότι μόνο μέσω της ακίνητης περιουσίας ικανοποιούνται σε περίπτωση ληξιπρόθεσμων οφειλών, είναι βέβαιο ότι θα συμμετάσχουν αυτοί οι πιστωτές στη διαδικασία αυτή και θα είναι πρόθυμοι για κάποιο σχέδιο διαπραγμάτευσης, διότι ούκαν λάβουνε παρά του μη έχοντος αλλιώς. Κυρία Καροτσάκη, εάν κάποιος επιχειρηματίας έχει μόνο οφειλές στο δημόσιο, μπορεί να γίνει η διαδικασία αυτή? Ναι, επίσης μια πολύ ωραία ερώτηση, και πάλι εγώ δεν θα το θέσω μόνο ως προς το δημόσιο, αλλά θα το θέσω εάν κάποιος το μεγαλύτερο μέρος της οφειλής του είναι σε έναν πιστωτή, είτε είναι αυτό στο δημόσιο είτε είναι μια συγκεκριμένη τράπεζα. Όταν λοιπόν το 85% της οφειλής μας και άνω αφορά μόνο έναν πιστωτή, τότε ο νόμος απλοποιεί τη διαδικασία, αποκαλεί λοιπόν αυτή τη διαδικασία μια διμερή διαπραγμάτευση, γιατί σκεφτείτε ότι η προϋπόθεση του νόμου για να υπάρξει συμφωνία είναι να συμφωνεί το 60%. Ναι. Με το 85% αντιλαμβάνεις ότι ο ένας πιστωτής παίζει μπάλα μόνος του, να το πούμε έτσι απλά. Έχει κάνει λοιπόν τη διαδικασία της διμερούς διαπραγμάτευσης, η οποία είναι πιο απλοποιημένη, δηλαδή στην περίπτωση αυτή θα κάνει την αίτησή του με τα συνυποβαλλόμενα φυσικά έγγραφά του μέσω της πλατφόρμας, αλλά δεν θα διοριστεί συντονιστής και απλά εντός τριμήνου η ΕΚΔΙΚ θα στείλει αμέσως την αίτηση στον πιστωτή και εντός τριμήνου είναι υποχρεωμένος ο πιστωτής να απαντήσει εάν συμφωνεί ή όχι. Τώρα, αυτό βέβαια, συγγνώμη, ένα τελευταίο σχόλιο. Είναι θετικό αφενός γιατί είναι απλοποιημένη η διαδικασία και απαιτεί και λιγότερο χρόνο. Αφετέρου όμως είναι λίγο πιο δύσκολο, ουσιαστικά δεν υπάρχει διαπραγμάτευση. Δηλαδή ο πιστωτής εάν θέλει συμφωνεί, εάν θέλει διαφωνεί. Άρα είναι λίγο πιο δύσκολη για μένα, είναι λίγο πιο δύσκολο το σχέδιο που θα υποβάλεις σε μια τέτοια περίπτωση και θα πρέπει να είναι λίγο πιο υψηλά τα ποσά. Ναι. Πολλοί οι επιχειρηματίες οι οποίοι εκτός από το δημόσιο χρωστούν σε τράπεζες. Έχουν δάνεια και εκεί βέβαια τα περισσότερα, γιατί τα δάνεια δεν δίνονταν έτσι, υπάρχουν υποθήκες. Μάλιστα. Έτσι. Λοιπόν, εκεί τι μπορεί να πετύχει μια επιχείρηση, πού μπορεί να φτάσει, δηλαδή σε τι κούρεμα μπορεί να φτάσει μια τράπεζα σήμερα για αυτά που χρωστάει μια επιχείρηση? Κοιτάξτε, το πλαφόν, το μόνο πλαφόν που δίνει ο νόμος μέχρι στιγμής ουσιαστικά είναι
Αυτό που σας είπα πριν, την αρχή της μη χειροτέρευσης στη θέση της θέσης του πιστωτή σε περίπτωση ρευστοποίησης της περιουσίας. Δηλαδή, να μην σου πάρω την περιουσία, αλλά να πάρω και τα λεφτά μου εγώ. Όταν εγγράφεται μία υποθήκη, εμείς αυτό το λέμε ειδικό προνόμιο, η νομική. Αυτό μάλιστα το ορίζει ο νόμος, ότι στο 60% που θα πρέπει να υπάρχει απόλυτη συνένεση ότι συμφωνούμε σε αυτό το σχέδιο, τα 3/5 αυτών θα πρέπει να είναι αυτοί που έχουν ειδικό προνόμιο. Δηλαδή δεν μπορούν να συμφωνήσουν οι άλλοι, οι οποίοι δεν προλάβανε να εγγράψουν βάρος στο συγκεκριμένο ακίνητο και να μην συμφωνήσει αυτός ο οποίος έχει δικαίωμα να εκτελέσει στην περιουσία. Το πλαφόν λοιπόν, και πιστεύω στην ερώτησή σας και πάλι, είναι ότι σε περίπτωση που ο συγκεκριμένος θα μπορούσε να πάρει ένα ακίνητο των 20.000 ευρώ, θα πρέπει να είναι 20.000 ευρώ συν 1 ευρώ. Ναι. Με τους ιδιώτες τώρα, πρέπει τι να έχει γίνει? Χρωστάω, ας πούμε, σε κάποιον ιδιώτη 50.000 ευρώ, 100.000 ευρώ, 200.000 ευρώ. Πρέπει να έχει βγει κάποια διαταγή πληρωμής? Πώς γίνεται αυτή η διαδικασία? Εντάξει, σίγουρα θα πρέπει να υπάρχει κάποιος τρόπος απόδειξης της οφειλής αυτής, αλλά όπως γνωρίζουμε καλά και ειδικά για τέτοια ποσά, σε ιδιώτη πότε κάποιος δεν οφείλει 50.000 ευρώ χωρίς να έχει πάρει μια επιταγή, ένα χρεόγραφο, μια συναλλαγματική, ένα ιδιωτικό συμφωνητικό. Δεν απαιτεί κάτι συγκεκριμένο νόμος, απλά να μπορεί ο οφειλέτης να αποδείξει την οφειλή του. Δεν είναι απαραίτητο να έχει εκδοθεί και διαταγή πληρωμής, αρκεί να είναι ληξιπρόθεσμη. Να έχει δηλαδή περάσει η νόμιμη προθεσμία κατά την οποία θα έπρεπε να έχει καλυφθεί, παραδείγματος χάρη, για την επιταγή. Ναι. Όσον αφορά τώρα, έχουμε όλα αυτά τα οποία τα χρωστάμε. Ερχόμαστε λοιπόν, κάνουμε την αίτησή μας, προχωράνε οι συζητήσεις όλων και έχουμε στο δημόσιο, έχουμε στο ασφαλιστικό ταμείο, έχουμε στις τράπεζες και έχουμε και ιδιώτη. Μάλιστα. Δεν συμφωνεί ο ιδιώτης. Γίνεται κάποια με τους άλλους... Μάλιστα. Μπορούμε να συμφωνήσουμε με τους άλλους. Και με τον ιδιώτη τι θα γίνει ύστερα? Όλα είναι θέμα πλειοψηφίας και αν τηρούνται τα ποσοστά που απαιτεί ο νόμος. Και πάλι σας είπα ότι... Το 60%. Ακριβώς. Και πάλι σας είπα ότι δεν είναι θέμα αριθμητικό. Δηλαδή αν έχω 5 πιστωτές και ο ιδιώτης είναι ο 5ος, δεν πάει από 20% η πλειοψηφία του καθενός, πάει με το ποσό της οφειλής του. Μάλιστα. Αν λοιπόν, για να διευκολύνω λίγο το παράδειγμα, έχουμε ένα σύνολο οφειλής 100.000 ευρώ και έχουμε 5 οφειλέτες οι οποίοι είναι ισομερείς η οφειλή, ας πούμε, από 20.000 ευρώ, θέλουμε τουλάχιστον να συμφωνήσουν οι 3. Ναι. Εάν συμφωνήσουν οι 3, αυτή είναι ακόμα μια έτσι πολύ σημαντική ιδιαιτερότητα του νόμου, δεν θα συμφωνήσουν μόνο ως προς τις οφειλές που έχουν οι 3, αλλά για το σύνολο της οφειλής. Δηλαδή, και αυτός μάλιστα είναι και ένας λόγος που θεωρούμε αυτή τη στιγμή ότι όλοι θα συμμετάσχουν, ακόμα και αν δεν συμφωνήσουν στο τέλος, γιατί είναι πολύ πιθανόν να υπάρξει στο τέλος της διαδικασίας μια συμφωνία ερήμην τους. Ναι. Βέβαια, εδώ πάλι θα σας αναφέρω μια άλλη βασική αρχή του νόμου, η οποία είναι αρχή της σύμμετρης ικανοποίησης των πιστωτών. Είναι μια αρχή στην οποία εμείς οι νομικοί τη γνωρίζουμε, γιατί ίσχυε και στο νόμο των υπερχρεωμένων νοικοκυριών. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι επειδή οι 3 συμμετείχαν στη διαδικασία, το 60% τα συμφωνήσανε μεταξύ τους και είπανε ωραία, έχουμε μια δόση 1.000 ευρώ, θα πάρουμε εμείς τα 900 και αυτός που δεν συμμετείχε θα πάρει τα 100. Η δόση που θα συμφωνηθεί, εάν παραδείγματος χάρη συμφωνηθεί μια δόση 1.000 ευρώ μηνιαία, θα επιμεριστεί αντίστοιχα με το σύνολο της οφειλής του καθενός. Ναι. Αν δηλαδή ο ένας πιστωτής έχει τις 60.000, θα πάρει τα 600 ευρώ. Αν ο άλλος έχει τις 20.000, θα πάρει τα 200 ευρώ. Σε αναλογία. Ναι, οπότε υπάρχει μια δικαιοσύνη ακόμα και για αυτόν που δεν θα συμμετάσχει στη διαδικασία ή δεν θα συμφωνήσει. Από όλη αυτή τώρα την ιστορία, εσείς πιστεύετε ότι η επιχείρηση με τη διαπραγμάτευση, η οποία θα γίνεται βέβαια, και αν τα καταφέρνει, γιατί
όλοι κάποιοι θα αποφασίσουν αν αυτή η επιχείρηση θα τα καταφέρει, δηλαδή να πληρώνει 2.000 το μήνα ή 1.000 ευρώ το μήνα στους πιστωτές, έτσι. Και εδώ πέρα παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο η καλή προετοιμασία του φακέλου που θα υποβάλει ένας οφειλέτης. Του φακέλου, λοιπόν. Άρα, λοιπόν, πότε πιστεύετε ότι μπορεί όλη αυτή η διαδικασία να έχει ένα αίσιο τέλος ή να απορριφθεί? Θεωρητικά, επειδή υπάρχει μια διαδικασία με συγκεκριμένες προθεσμίες. Εγώ θα σας πω το minimum και το maximum ουσιαστικά της διαδικασίας. Το minimum ουσιαστικά είναι περίπου 3 μήνες. Τώρα μιλάμε για την κανονική, όχι για κάποιες εξαιρέσεις όπως η διμερής διαπραγμάτευση που είπα. Το maximum είναι περί τους 6 με 8 μήνες το αργότερο, αν πραγματικά εξαντληθεί όλη η διαδικασία της διαπραγμάτευσης. Γιατί υπάρχει διαδικασία που τίθεται προτάσεις, τίθεται αντιπροτάσεις, μπορεί ο οφειλέτης να κάνει αντιπρόταση στις αντιπροτάσεις, άρα λίγο εξαρτάται πώς αντιλαμβάνεστε αν αυτά θα εξαντληθούν. Εγώ θεωρώ ότι ένα μέσο χρονικό διάστημα είναι 3 με 6 μήνες, αυτό θα είναι το πιο σύνηθες. Στους 6 λοιπόν μήνες ένας οφειλέτης θα γνωρίζει εάν έχει υπαχθεί στο νόμο και αν έχει πετύχει μια συμφωνία και αν έχει ένα σχέδιο ρύθμισης στα χέρια του, το οποίο μπορεί να το τηρήσει για τα επόμενα χρόνια. Μια επίσης καινοτομία, θεωρώ, αυτού του νόμου είναι ότι δεν απαιτείται η δικαστική επικύρωση του σχεδίου αυτού. Δηλαδή, εάν καταλήξει ο οφειλέτης με τους πιστωτές σε ένα ποσό, σε μια συμφωνία και το υπογράψουν, αυτό υπογράφεται και από το συντονιστή, και μπορούν να τηρήσουν το συμφωνητικό τους για όλα τα χρόνια που ορίζονται για τις επόμενες δόσεις, χωρίς να κάνουν καμία άλλη διαδικασία. Ο νόμος βέβαια, για αυτούς που το επιθυμούν, έχει και τη διαδικασία της δικαστικής επικύρωσης μέσω του δικαστηρίου, το οποίο αυτό εγώ ως νομικός θεωρώ ότι πιθανολογώ ότι είναι πιθανό να το ζητήσουν ειδικά τράπεζες, σε μεγάλα ποσά όμως, γιατί όταν υπάρχει δικαστική επικύρωση, το έγγραφο αυτό είναι εκτελεστός τίτλος. Δηλαδή είναι αυτό που λέμε εμείς οι νομικοί, ότι μπορούμε να εκτελέσουμε σε περίπτωση που παραβεί την συμφωνία αυτή. Αν την παραβεί όμως, είτε έχει επικυρωθεί είτε δεν έχει επικυρωθεί, υπάρχουν προϋποθέσεις μέσα στον νόμο που ορίζουν ότι δίνει τη δυνατότητα στον οφειλέτη να μην δώσει 3 συνεχόμενες δόσεις, και άπαξ και συμβεί αυτό, μετά το σχέδιο αυτό δεν ισχύει. Μάλιστα. Άρα λοιπόν μπορεί να μπει. Και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό. Δηλαδή δεν μπορεί κάποιος να καταλήξει μια συμφωνία και να την τηρήσει όποτε θέλει. Υπάρχουν συγκεκριμένα χρονοδιαγράμματα και προϋποθέσεις. Άρα λοιπόν του δίνει τη δυνατότητα, ας πούμε, αν γίνει η συμφωνία, αν επέλθει η συμφωνία, μπουν υπογραφές, του δίνει μία 2 μήνες, 3 μήνες για να πληρώσει την πρώτη δόση. Έτσι είναι. Αυτό θα είναι θέμα του περιεχομένου του σχεδίου. Δηλαδή το δημόσιο, όπως σας είπα, δεν δίνει περίοδο χάριτος. Απαγορεύεται η περίοδος χάριτος. Όχι, εάν συμφωνήσουμε ότι εγώ θα πληρώνω κάθε μήνα 1.000 ευρώ. Και για 2 μήνες δεν θα πληρώσω τα 2.000. Ναι, τώρα κατάλαβα. Θα πληρώσω ύστερα. Πάει με το σύστημα των τραπεζών ουσιαστικά περίπου, που στις 3 ληξιπρόθεσμες αρχίζουν και κινούνται. Και κινούνται τα πάντα. Ναι. Άρα, του δίνει ένα περιθώριο. Άρα τέτοιο. Έχει μια ανάσα ακόμα. Έχει μια ανάσα, μάλιστα. Εάν λέω τώρα. Από την άλλη, συγγνώμη, όσον αφορά τις τράπεζες και τους λοιπούς πιστωτές, μπορεί το σχέδιο αυτό, γι' αυτό σας λέω ότι είναι προϊόν ελεύθερης διαπραγμάτευσης, να δώσει στον οφειλέτη δυνατότητα και περίοδο χάριτος. Δηλαδή να κάνουν μια συμφωνία ότι θα πληρωθούν αυτές οι 120, 60 δόσεις, 80 δόσεις όσες συμφωνήσουν, και θα ξεκινήσει να καταβάλει την πρώτη δόση από τότε. Αυτό, παραδείγματος χάρη, είναι κάτι που μπορούν οι οφειλέτες στο σχέδιο που θα υποβάλουν, αν θεωρούν. Να το πούν δηλαδή. Να το προτείνουν. Γι' αυτό σας λέω ότι είναι πολύ σημαντική. Το σχέδιο που θα προταθεί. Ακριβώς. Οι προτάσεις που θα γίνουν. Και θεωρώ ότι ένας από τους λόγους που οι συντονιστές που επιλέχθηκαν από την Ελληνική Γραμματεία Διαχείρισης Ιδιωτικού Χρέους είναι και διαμεσολαβητές, είναι διότι η διαμεσολάβηση και η εκπαίδευση που έχουμε λάβει εμείς ώστε να πιστοποιηθούμε και μετέπειτα να διαπιστευθούμε ως διαμεσολαβητές, έχει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι ουσιαστικά διαπραγματευτικών γνωστικών αντικειμένων διαπραγμάτευσης. Αυτό δηλαδή ήταν το πλεονέκτημά μας, ώστε να συντονίσουμε μια τέτοια διαδικασία που έχει
διαπραγματευτικές ανάγκες, να το πω έτσι. Ναι, σε όλο αυτό το διάστημα που εσείς λέτε ότι 3 μήνες θα μπορεί να γίνει συζήτηση κλπ. Σε αυτούς τους 3 μήνες θα υπάρξουν κάποια μέτρα, ή αυτά τα μέτρα που έχουν ληφθεί κατά των επιχειρήσεων με κατασχέσεις από λογαριασμούς κλπ. Θα συνεχίσουν να ισχύουν? Λοιπόν, πολύ σωστή ερώτηση και αυτή, διότι παραδείγματος χάρη στα υπερχρεωμένα νοικοκυριά, με το που ξεκινούσαμε τη διαδικασία κάναμε προσωρινή διαταγή προκειμένου να ζητήσουμε την άρση της αναγκαστικής εκτέλεσης, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό μέχρι να καταλήξουμε σε μια συμφωνία μέσω του εξοδικαστικού το αν θα αρχίσουν να επιβάλλουν μέτρα αναγκαστικής εκτέλεσης οι πιστωτές. Εδώ πέρα ουσιαστικά υπάρχει μια άρση της αναγκαστικής εκτέλεσης για το χρονικό διάστημα των 70 ημερών βάσει του νόμου, η οποία βέβαια δεν ξεκινάει όπως οι περισσότεροι νομίζουν με το που θα υποβληθεί η αίτηση στην πλατφόρμα, αλλά από τη στιγμή που ο συντονιστής θα κάνει τον πρώτο έλεγχο, τον έλεγχο πληρότητας, τον οποίο λέμε, θα δει δηλαδή ότι έχουν προσκομιστεί όλα τα απαιτούμενα έγγραφα και θα στείλει μετέπειτα την πρόσκληση στους πιστωτές να έρθουν να συμμετάσχουν. Από τη στιγμή που ο συντονιστής στέλνει την πρόσκληση, αυτοδικαίως ξεκινάει η άρση της αναγκαστικής εκτέλεσης, η οποία εκ του νόμου ισχύει 70 μέρες. Όμως, ο νόμος μέσα ουσιαστικά έχει και μία επιπλέον ευχέρεια, δίνει τη δυνατότητα σε οποιονδήποτε να προσφύγει στο μονομελές πρωτοδικείο και να ζητήσει, αν θέλει, περαιτέρω χρονικό διάστημα, το οποίο βέβαια το ορίζει ως 4 μήνες. Και σας εξηγώ ότι δεν υπερβαίνει, γιατί πραγματικά η διαδικασία πάνω από 6 μήνες δεν θα... Δεν μπορεί να υπάρχει. Ακριβώς. Κάπως σχεδόν, θα τελειώσει. Ναι. Θα τελειώσει. Μάλιστα, εφόσον ορίζει ο νόμος ότι εφόσον συμφωνούν όλοι οι πιστωτές, ο δικαστής εντός εισαγωγικών είναι υποχρεωμένος να διατάξει την άρση της αναγκαστικής εκτέλεσης. Εάν δηλαδή όλα τα συμβαλόμενα μέρη συμφωνούν ότι ναι, είμαστε κοντά σε ένα σχέδιο, δώστε μας λίγο χρόνο. Σταματάνε όλα είναι λογική η απέτηση του οφειλέτη, να μην φοβάται. Ακριβώς. Θέλω να ρωτήσω κάτι τώρα. Εάν οι επιχειρήσεις συμφωνήσουν με αυτόν τον εξοδικαστικό μηχανισμό, τη ρύθμιση και βάλουν τις υπογραφές κλπ, έχει το δικαίωμα ο επιχειρηματίας, η επιχείρηση να ζητήσει χρηματοδότηση, ας πούμε, από τράπεζα? Ναι. Υπάρχει, και μάλιστα αυτό επειδή κάναμε κάποια Δηλαδή πώς σε λαμβάνει υπόψη τώρα η τράπεζα? Το πρόσωπο δηλαδή που παρουσιάζεται εκεί του δείχνει εμπιστοσύνη πλέον να τον χρηματοδοτήσει ώστε να αναπτυχθεί η εταιρεία του? Ναι. Υπάρχει αυτή η δυνατότητα και θεωρούμε ότι θα γίνει εν της πράγμαση αυτό. Δηλαδή, αν η τράπεζα συμφωνήσει, γιατί όπως αντιλαμβανόμαστε, οι τράπεζες δεν μιλάμε για έναν ιδιώτη, μιλάμε για πολυεθνικές οι οποίες γνωρίζουν πάρα πολύ καλά να αξιολογήσουν τα έγγραφα και τις εκθέσεις της βιωσιμότητας ή μη. Συνεπώς, για να συμφωνήσει σημαίνει ότι θα υπάρχει μια σημαντική δυνατότητα βιωσιμότητας της εταιρείας αυτής και φυσικά ναι, μπορεί να τους επαναχρηματοδοτήσει μετά το σχέδιο. Να πούμε τελειώνοντας πάλι, γιατί ενδιαφέρει πάρα πολλούς, με αυτό που είπατε στην αρχή για τους ελεύθερους επαγγελματίες. Έτσι, περιμένουμε δηλαδή κάτι για αυτούς τώρα? Περιμένουμε μια εγκύκλιο διευκρινιστική. Αυτή πότε σας έχετε κάποια πληροφόρηση? Ουσιαστικά, αν θυμάμαι καλά, οι ελεύθεροι επαγγελματίες περιλαμβάνονται στο άρθρο 15 παράγραφος 21. Γίνεται δηλαδή μια παράγραφος για τους ελεύθερους επαγγελματίες. Ουσιαστικά για τα φυσικά πρόσωπα που δεν έχουν πτωχευτική ικανότητα. Περιμένουμε μια διευκρινιστική εγκύκλιο για τις προϋποθέσεις όσον αφορά το δημόσιο και τα ασφαλιστικά ταμεία. Ναι, γιατί και οι ελεύθεροι επαγγελματίες έχουν δάνεια και αυτοί έχουν οφειλές, δεν είναι μόνο οι επιχειρήσεις. Δυστυχώς όμως δεν θα υποβληθούν στο σύνολο των πιστωτών, σε τράπεζες δηλαδή. Δεν περιμένουμε μια τροποποίηση, διότι ο νομοθέτης και στην αιτιολογική έκθεση του νόμου αυτού, ο λόγος που τους εξαίρεσε είναι διότι οι ελεύθεροι επαγγελματίες μπορούν να υπαχθούν στον 3869 του 10, δηλαδή στον νόμο περί υπερχρεωμένων νοικοκυριών. Ναι. Συνεπώς θεωρεί ότι σου δίνουμε τη δυνατότητα να πας μέσω αυτής της διαδικασίας όσον αφορά τις τράπεζες. Δεν σε αποκλείουμε εντελώς σε αυτό το κομμάτι. Σου δίνουμε δυνατότητα να κάνεις μια διαπραγμάτευση μόνο όμως με το δημόσιο
και τα ασφαλιστικά ταμεία. Τώρα έχει ξεκινήσει αυτή η διαδικασία. Υπάρχουν αιτήσεις από επιχειρήσεις που ενδιαφέρονται. Πιστεύετε ότι θα λύσει πολλά προβλήματα της αγοράς ο μηχανισμός αυτός? Εγώ πραγματικά το πιστεύω ότι θα λύσει προβλήματα, τουλάχιστον στόχος του είναι να λύσει. Θα το δούμε βέβαια στην πράξη, γιατί είναι λίγο νωρίς ακόμα. Η πλατφόρμα έχει ανοίξει από 3 Αυγούστου. Γνωρίζω από λοιπούς συναδέλφους, συντονιστές, ότι έχουν διοριστεί, έχουν χρεωθεί επιχειρήσεις και έχει ξεκινήσει η διαδικασία. Θεωρούμε ότι το μεγάλο ρεύμα θα ξεκινήσει τώρα το Σεπτέμβριο, διότι λόγω του νομοθετικού μας πλαισίου, το γεγονός δηλαδή ότι τον Αύγουστο δεν γίνονται εκτελέσεις, δεν βιάστηκαν οι οφειλέτες και πολύ καλά κάνανε, κατά την προσωπική μου άποψη, διότι ακριβώς ακόμα επειδή είναι στην πολύ πρώιμη μορφή του η πλατφόρμα, καλό θα ήταν κάποια πράγματα λίγο να είναι σε μια πιο έτσι σταθερή βάση. Ακόμα δηλαδή μαθαίνω ότι γίνονται διορθώσεις στην πλατφόρμα, είναι λογικό. Επίσης είναι μια φοβερή καινοτομία ότι πρώτη φορά κινείται μια ολόκληρη διαδικασία μέσω μιας ηλεκτρονικής πλατφόρμας για τα δεδομένα της Ελλάδος, έτσι, το οποίο αυτό, όπως αντιλαμβάνεστε, δίνει και μεγάλη ευελιξία σε όλα τα συμβαλόμενα μέρη, αλλά φυσικά ταχύτητα, το πολυπόθητο. Έτσι είναι. Λοιπόν, μέχρι πότε μπορεί να γίνει η αίτησή μας? Αυτή τη στιγμή ο νόμος αναφέρει μέχρι 31 Δεκάτου του 18. Δηλαδή για 1,5 χρόνο ακόμα. Μάλιστα. Δεν ξέρουμε βέβαια, δεν μπορούμε να γνωρίζουμε αν θα υπάρξει κάποια τροποποίηση και θα γίνει κάποια παράταση ως προς αυτό. Άρα λοιπόν έχουμε το χρόνο να συγκεντρώσουμε όλα αυτά τα στοιχεία που χρειάζονται και επίσης να βρούμε τους κατάλληλους ανθρώπους, ούτως ώστε να γίνει πρώτα μια μελέτη πάνω στην λειτουργία της επιχείρησης και της βιωσιμότητας της επιχείρησης. Ακριβώς. Έτσι, η οποία να είναι καλά μελετημένη, εμπεριστατωμένη, ώστε να μπορέσουμε να είμαστε έτοιμοι, έτσι, για να πετύχουμε αυτόν τον διακανονισμό που θα είναι πάρα πολύ καλός για πολλές επιχειρήσεις, μικρές και μεγάλες. Και κάτι τελευταίο που θα ήθελα να αναφέρω, κύριε Καραϊκλίδη, και το θεωρώ πολύ σημαντικό, γι' αυτό και το αφήνω στον επίλογο, είναι ότι η διαδικασία αυτή απαιτεί μια υποβολή εγγράφων, πάρα πολλών εγγράφων, όταν καταθέτει ο οφειλέτης την αίτηση στην πλατφόρμα. Ο συντονιστής ελέγχει την πληρότητα των εγγράφων αυτών και αν λείπει οποιοδήποτε έγγραφο, εντός 5 ημερών ζητάει τη συμπλήρωσή του. Εάν κάποιος δεν προλάβει εντός αυτών των 5 ημερών να το προσκομίσει, συντάσσεται πρακτικό αποτυχίας. Μάλιστα. Αυτό σημαίνει ότι δεν μπορείς να πεις δεύτερη φορά. Ακριβώς, δηλαδή θα πρέπει αυτοί οι οποίοι υποβάλλουν αίτηση να έχουν έναν πλήρη φάκελο, πλήρως έτοιμο, να έχουν συγκεντρώσει όλα τα έγγραφα που πιθανόν να χρειαστούν, γιατί δεν υπάρχει δυνατότητα να ξαναυποβάλουν αίτηση ακόμα και αν η απόρριψη της αίτησης τους έγινε για έναν απόλυτα τυπικό λόγο. Ναι. Άρα αυτοί οι άνθρωποι που θα αναλάβουν αυτό το πράγμα θα πρέπει να είναι πάνω στον ηλεκτρονικό υπολογιστή συνεχώς. Ακριβώς, θα πρέπει να είναι online σε καθημερινό επίπεδο. Δουλειά, πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις διευκρινήσεις που μας δώσατε και τις αναλύσεις τις οποίες κάναμε. Εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά.